Πάλι στα αρχίδια μας τα δυο. Εμένα ψάχνεις ρε μουνάκι. Σωστά. Εις ομάδες σας κύριε Μπέκα, τι θα πάρετε? Γνωστό ρε μαλάκα. Αμέσως. Έμαθα ότι ξεκολλιάζει η γυναίκα μου. Αληθεύει ρε μαλάκα. Ναι, φυσικά. Τη γαμάς πολύ καιρό ρε. Ναι, γιατί πειράζει. Πώς το κάνατε? Ψοκολιδέα. Χαίστηκε. Γιατί σχίζεται και σένα. Εμένα δεν μου κάθεται η καριόλα. Καλά μου κάνεις και έτσι. Και να σου πω και κάτι άλλο. Στην τελική που να γάμισεις με το τολμαδάκι που έχεις. Άσε που υποψιάζομαι ότι το κανελόνι στο ριδογάλο. Τι ζουμπάστηκε έτσι ρε παιδί μου. Βουλωμένο γράμμα διαβάζεις, το δέχομαι. Έλα όμως που κάνω και πούστιδες. Και δίνω και κόλλο. Και γιατί δεν μου το έλεγες πιο πριν βρε χαζούλη? Τρεπόμουνα. Θες να πάμε να με γαμίσεις? Τώρα, κοίτα να δεις. Βασικά, πούτσος μου τώρα, κοίτα. Κοίτα να δεις. Όπως τώρα βλέπω τώρα καυλωμένο. Ναι, θα πήγαινα να σε γαμίσω, δεν λέω, αλλά. Αλλά τι πειράζει το μουστάκι? Το κολαράκι μου είναι λάμπα. Εντάξει, τότε. Σε γαμίσω. Ναι. Αλλά το ξέρεις το μουστάκι, Αλλιώς σε γαμάω. Εντάξει, παλιό μουστά.